Φίλε Πρόεδρε, αγαπητοί κτηνοτρόφοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητές φίλες και φίλοι που με την συμμετοχή σας τιμάτε και στηρίζετε τους κτηνοτρόφους. Το 8ο αντάμωμα των κτηνοτρόφων που γίνεται με πρωτοβουλία του Συνδέσμου για 8η συνεχή φορά συμπίπτει με μια σειρά από μεγάλα και οξυμένα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι κτηνοτρόφοι στο σύνολο της χώρας μας. Προβλήματα που τους έχουν αναγκάσει, φίλε Πρόεδρε, να είναι στους δρόμους, να κατεβαίνουν σε διαδηλώσεις προκειμένου να αντιμετωπιστούν και να λυθούν. Και θέλω να πιστεύω ότι μέσα από τον αγώνα σας και μέσα από την συμπαράσταση και τη στήριξη όλων, αυτά τα προβλήματα πρέπει να πάρουν το δρόμο της επίλυσης. Γιατί το εισόδημά σας, όπως και το εισόδημα των υπόλοιπων αγροτών, το τελευταίο χρονικό διάστημα μειώνεται και απαξιώνεται συνεχώς. Και τα προβλήματα αυτά έχουν σχέση με ελλείψεις και παραλήψεις, έχουν σχέση δυστυχώς με τις ασκούμενες πολιτικές. Γιατί υπάρχουν ορισμένα πράγματα που μου θυμίζουν αυτό που λέει ο λαός μας μετά την απομάκρυνση από το Ταμείο, ουδέν λάθος αναγνωρίζεται. Μετά το τέλος των κινητοποιήσεων, από το πακέτο Χατζηγάκη δυστυχώς δεν βρέθηκε ούτε ένα ευρώ για να πάει στους κτηνοτρόφους. Από την άλλη πλευρά υπάρχει μια αγορά η οποία δυστυχώς κινείται τελείως ανεξέλεκτα. Τα βαφτίσια δίνουν και παίρνουν και είναι φυσικό και επόμενο τα ζώα των δικών μας κτηνοτρόφων να έχουν τις τιμές που έχουν, τα σφάγια, από τη στιγμή που υπάρχει αυτή η ανεξέλεκτη κατάσταση στην αγορά. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά, οι κτηνοτρόφοι καλούνται από πάνω να πληρώσουν και ενιαίο τέλος ακίνητης περιουσίας. Καταργήθηκε ο φόρος μεγάλης ακίνητης περιουσίας για τους μεγαλοϊδιοκτήτες και πρέπει σήμερα να πληρώσουν οι κτηνοτρόφοι για τις ταυλικές τους εγκαταστάσεις το περίφημο ΕΤΑΚ, το ενιαίο τέλος ακίνητης περιουσίας. Όπως είπε ο συνάδελφός μου πριν, ο Δημήτρης, τα σχέδια βελτίωσης δυστυχώς εκκρεμούν από το 2005 και η βιολογική γεωργία που έπρεπε να είναι η αιχμή και η πρωτοπορία ιδιαίτερα για το νομό μας, αντί να αυξηθούν οι επιδοτήσεις, μειώθηκαν και δυστυχώς μέχρι και τώρα και τα σχέδια για τη βιολογική γεωργία εκκρεμούν και εκείνα από το 5 μαζί με τα σχέδια βελτίωσης. Θα μπορούσα να αναφερθώ σε πολλά ακόμη προβλήματα που εσείς όσοι σήμερα είναι εδώ και είναι κτηνοτρόφοι τα γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα. Το θέμα όμως δεν είναι να κάνουμε αναφορά στα προβλήματα, το θέμα είναι τα προβλήματα να πάρουν το δρόμο της επίλυσης. Και εδώ θα συμφωνήσω ότι η κτηνοτροφία είχε παρελθόν, έχει ένα δύσκολο παρόν, μπορεί να έχει ένα ευίωνο μέλλον, με μια άλλη όμως πολιτική, μια ριζικά αντίθετη πολιτική, η οποία θα προτάξει αυτά τα προβλήματα, θα στηρίξει τους κτηνοτρόφους και όχι τους οικονομικά ισχυρούς, όπως και τους υπόλοιπους αγρότες, προκειμένου αυτά τα προβλήματα να αντιμετωπιστούν και να λυθούν. Ως εκπρόσωπό σας στο Εθνικό Κοινοβούλιο μέχρι σήμερα πήρα μια σειρά από πρωτοβουλίες σε συνεργασία και με το Σύνδεσμο, το Φίλο Πρόεδρο και τους υπόλοιπους κτηνοτρόφους και πολλά από τα ζητήματα που ανέφερα ήδη τα έθεσα και τα πάλεψα όσο μπορούσα μέσα στο Εθνικό Κοινοβούλιο. Θέλω να πιστεύω ότι στο χρονικό διάστημα που έχουμε μπροστά μας και μέσα πρώτα απ' όλα από τον αγώνα το δικό σας, αυτά τα ζητήματα θα βρουν τη λύση τους. Θέλω να ευχηθώ σε όλους καλή διασκέδαση και να συγχαρώ και για το ωραίο μέρος που επιλέξατε να κάνετε αυτή τη γιορτή απόψε. Ευχαριστώ πολύ.